Επενδύστε. Αυτό δήλωσε η Υπουργός Οικονομικών της Μεγάλης Βρετανίας, Ρέιτσελ Ρίβς, ότι σκοπεύει να κάνει η Βρετανική κυβέρνηση, καθώς ανακοίνωσε τα σχέδια του προϋπολογισμού την Τετάρτη. Είπε στους βουλευτές ότι οι φόροι θα αυξηθούν κατά 40 δισεκατομμύρια λίρες, ώστε να υπάρξει νέα χρηματοδότηση για τις δημόσιες υπηρεσίες του Ηνωμένου Βασιλείου, που στερούνται μετρητών, συμπεριλαμβανομένου του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Περισσότερα χρήματα στις τσέπες των ανθρώπων. Ένα σύστημα υγείας που είναι εκεί όταν το χρειάζεστε. Μια οικονομία που αναπτύσσεται, δημιουργώντας πλούτο και ευκαιρίες για όλους. Γιατί αυτός είναι ο μόνος τρόπος να βελτιωθεί το βιωτικό επίπεδο. Η Ρίβς τόνισε επίσης ότι η εργατική τάξη δεν θα υποφέρει από αυξήσεις φόρων, αλλά οι εργοδοτικές εισφορές εθνικής ασφάλισης θα αυξηθούν. Λέω λοιπόν στους εργαζόμενους ότι δεν θα αυξήσω την εθνική σας ασφάλιση, δεν θα αυξήσω τον ΦΠΑ και δεν θα αυξήσω το φόρο εισοδήματος. Αυτός είναι ο πρώτος προϋπολογισμός του Εργατικού Κόμματος από τότε που επέστρεψε στην εξουσία μετά από 14 χρόνια στην αντιπολίτευση. Η Ρίβς υποστήριξε ότι χρειάζονται υψηλότεροι φόροι και περιορισμένες αυξήσεις στις δημόσιες δαπάνες για να διορθωθεί μια οικονομία που το κόμμα της υποστηρίζει ότι έχει υπονομευθεί από την προηγούμενη συντηρητική κυβέρνηση της Βρετανίας.